με ενστάσεις που προέκυψαν από την πρώτη στιγμή της διαδικασίας, μικρότερης έκτασης και έντασης όμως από τα έκτροπα που είχαν προκληθεί πέρυσι, εξελίχθηκε η δημοπρασία για τις δραστηριότητες που θα φιλοξενήσει το χριστουγεννιάτικο χωριό, το οποίο θα λειτουργήσει και φέτος στην Πλατεία Ελευθερίας. Είναι υπόθεση της Επιτροπής. Λέει ο κύριος ότι ήξερε και πες το φάκελό σας. Κομφούζιο προκάλεσε με την έναρξη της διαδικασίας η διευκρινιστική ανακοίνωση που είχε μεσολαβήσει και είχε αναρτηθεί στο διαδίκτυο από τη ΔΚΕΗ με συνέπεια να ξεσπάσει αντιπαράθεση ανάμεσα στους επιχειρηματίες που πήραν μέρος στη διαγωνιστική διαδικασία. Πιστεύουμε ότι θα είναι όλα έτοιμα την 1η του Δεκέμβρη, όπου θα φωταγωγήσουμε και το δέντρο και θα ανοίξει τις πύλες στο χριστουγεννιάτικο κάστρο. Το Προεδρείο όμως έκρινε τελικά ότι η υπεύθυνη δήλωση για την ασφάλιση του προσωπικού που θα εργαστεί στο χωριό ήταν προαπαιτούμενο μόνο για όσους δεν διαθέτουν το αντίστοιχο προσωπικό ήδη. Με τα λίπος μου θέλω να ενημερώσω ότι οι δικαίοι του Δήμου Ηρακλείου, ενώ υπήρχαν συμμετέχοντες στο διαγωνισμό, οι οποίοι ήταν ελλειπείς στα χαρτιά τους, δέχτηκε και με αποτέλεσμα ανέβουν πάρα πολύ ψηλά τα ποσά και οι ενστάσεις παρακάτω θα υπάρχουν για να δούμε αν αυτοί οι άνθρωποι είχαν δικαίωμα να συμμετέχουν. Στη διάρκεια της διαδικασίας, οι ενδιαφερόμενοι επιχειρηματίες κονταροχτυπήθηκαν για να πετύχουν τη μίσθωση των παιχνιδιών σε τιμές που ξεκινούν από τις 3.000 ευρώ έως και 22.800 ευρώ, που ήταν η τιμή στην οποία κατακυρώθηκε η εκμετάλλευση των κερματοφόρων μηχανημάτων. 8.000 ευρώ. Αυτό δείχνει ότι το χριστουγεννιάτικο κάστρο είναι κερδοφόρο, ότι οι επαγγελματίες που συμμετέχουν σε αυτό μπορούν να κερδίσουν και αυτό θέλουμε. Αίσθηση πάντως προκαλεί το γεγονός ότι σύμφωνα με τη ΔΚΕΗ, ενώ τα έσοδα από τα μισθώματα που συμφωνήθηκαν ανέρχονται περίπου στις 110.000 ευρώ, η κατασκευή και η λειτουργία του χριστουγεννιάτικου χωριού θα κοστίσει σχεδόν τα διπλάσια, καθώς υπολογίζεται ότι οι δαπάνες θα φτάσουν τις 230.000 ευρώ. Στο χριστουγεννιάτικο χωριό θα συμμετέχει και φέτος το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας με πολλές καινοτομίες και εκπλήξεις για τους δεκάδες χιλιάδες επισκέπτες που αναμένονται από ολόκληρη την Κρήτη. Πέρυσι οι μετρήσεις έδειξαν ότι το χωριό επισκέφθηκαν 742.623 πολίτες. Και αισθητικά το κάστρο αναβαθμίζεται. Κάθε χρόνο πιστεύω ότι προσθέτουμε ένα λιθαράκι προς αυτό το κομμάτι και ελπίζω να γίνει πολύ ελκυστικό για τους επισκέπτες της πόλης.